Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδί μου. Έμαθα πως είναι βαριά και ήρθα από τη Σμύρνα να τον δω. Πώς είναι? Φοβάμαι. Φοβάμαι πως απόψε... Μα πώς έτσι? Ήταν τόσο φοβερό το χτύπημα για αυτόν, που 2 μήνες τώρα κάνει το παν για να μην ζήσει. Πέρασε μέσα. Πού να φανταζόμουν πως θα... Μα πώς άρχισε αυτή η ιστορία? Να, εδώ είναι. Το ημερολόγιό του που κρατούσε. Το έχει πάντα κοντά του. Διάβασέ του. Η ιστορία μου αυτή αρχίζει ένα βράδυ σε ένα θέατρο της Σταμπούλ, όπου πεζόταν η κυρία με τα σκαμελίας. Εκεί σε ένα θεωρείο την πρωταντίκρισα και ένιωσα με μια στην ψυχή μου το σκύρτημα της μεγάλης αγάπης που περίμενα χρόνια. Μα και εκείνη θαρώ δεν έμεινε αδιάφορη στο βλέμμα μου. Όλη την ώρα στα διαλύματα με κοιτούσε με μια παράξενη έκφραση στα μάτια της. Προτού τελειώσει η παράσταση έφυγε με τους δικούς της. Την παρακολούθησα ως την πόρτα του σπιτιού της. Καλησπέρα, Μανούλα. Καλώς το Γιώκα μου. Πώς πέρασες απόψε? Θαυμάσια, Μανούλα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Άμποτε να είσαι πάντα. Μα γιατί δεν κοιμήθηκες ακόμα? Δεν σου έχω πει να μην με περιμένεις τα βράδια? Το ξέρεις καλά, γέ μου, πως από τον καιρό που πέθανε ο πατέρας σου, το μόνο που μου μένει στον κόσμο είσαι εσύ. Και αν δεν σε νιώθω κοντά μου, μου είναι αδύνατο να ησυχάσω. Είσαι υπερβολική, Μανούλα. Δεν είμαι πια παιδάκι για να φοβάσαι μην πάθω τίποτα. Είναι τόσο κακός ο κόσμος, Γιώκα μου, που πάντα με φοβίζει. Έλα τώρα, πήγαινε να κοιμηθείς. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Εμίλια. Άγγελος ήταν αυτός. Ακόμα έχω μπροστά μου τα μάτια της και το χαμογελό της που ήταν για μένα.
Όχι, δεν γελάστηκα. Δεν μπορεί να γελάστηκα. Ήταν για μένα. Αν μπορούσα να την κάνω τέρι μου, θα ήμουν τόσο ευτυχισμένος όλη μου τη ζωή. Τόσο ευτυχισμένος. Πρέπει να είσαι τρελός για να πλάθεις τέτοια όνειρα με ένα βλέμμα και ένα χαμόγελο που μπορεί να ήταν ένα γυναικείο καπρίτσιο και τίποτα άλλο. Μην αφήνεις να παρασέρνεσαι από χήμερες. Εσύ γεννήθηκες για να τυραννιστείς και να ζήσεις δυστυχισμένος στον κόσμο. Είναι αδύνατο ποτέ η κόρη αυτή να αγαπήσει εσένα. Μα τι έχει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος και με τράβηξε τόσο πολύ? Γιατί να τον κοιτάξω? Γιατί να του χαμογελάσω? Γιατί να δώσω το θάρρος σε έναν άγνωστο να μ' ακολουθήσει ως το σπίτι μου? Παρθένα μου, βοήθησέ με να κρατήσω την αξιοπρέπειά μου. Κι όμως, φοβάμαι πως θα τον αγαπήσω. Πως άρχισα να τον αγαπώ. Πως τον αγαπώ. Τον αγαπώ. Καλημέρα, Δεσποινίτσα. Καλημέρα, κύριε Διευθυντά. Έχουμε τίποτα σήμερα? Τίποτα του άκουσου λόγου. Τόσο το καλύτερο. Να μην σας ματιάσω, κύριε Διευθυντά. Πρώτη φορά σας βλέπω τόσο χαρούμενο. Σας συμβαίνει τίποτα ευχάριστο? Κάτι το άξιον λόγου, Δεσποινίτσα. Κύριε Διευθυντά, σας στείλει το αφεντικό. Καλά, Κώστα, έρχομαι αμέσως. Με ζητήσατε, κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε της εταιρείας Αλφα Σταυρίδης & Company. Μάλιστα, κύριε Διευθυντά της εταιρείας. Μήπως έχουμε τίποτε το ενδιαφέρον σήμερα? Τίποτε απολύτως. Και τώρα δεν μου λες, βρε κύριε, τι έπαθες εχθές το βράδυ και έγινες καπνός? Αυτό δεν ήταν διόλου ευγενικό εκ μέρους. Κάτι μου συνέβη σοβαρό, Αντρέα. Με συγχωρείς πολύ. Καλημέρα, Αντρέα. Καλημέρα, Εμίλια. Καλημέρα, Έλενα. Bonjour, monsieur. Bonjour, Bevis. Για πού το έβαλες, Έλενα, πρωί-πρωί? Θα πάω μια βόλτα στα Θεραπιάς και πέρασα να σου το πω. Και τον καζανό μας πού τον πέτυχες? Στο δρόμο. Μου έκανε μάλιστα και την 100η ερωτική του εξομολόγηση. Φαίνεται πως είναι σοβαρά τα πράγματα. Κύριε Σταυρίδη, λαμβάνω την τιμή να σας ζητήσω τη χείρα της αδελφής σας. Δυστυχώς, κύριε Τζιτζίκογλου, αρνούμε να σας τη δώσω. Τότε λαμβάνω την τιμή να σας ζητήσω 10 λίρες. Με τα χαράς. Ευχαριστώ. Συντ, κύριε Ρομαντικιά, τι γίνεται χθες το βράδυ? Είχα κάποιο σπουδαίο ραντεβού με έναν αντιπρόσωπο της εταιρείας μας. Καλέ, ποιον αντιπρόσωπο? Δεν λες καλύτερα ότι ξετρελάτηκες με την ωραία του πέρα? Με την Ερμιόνη? Μάλιστα. Μην τον ακούτε τι λέει. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα είσαστε ένα ταιριαστό ζευγάρι. Είναι και εκείνη σαν και εσάς φοβερά ρομαντική. Την ξέρω καλά. Δηλαδή, κύλησε ο Ντέτζερης και βρήκε το καπάκι. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Μα σας ορκίζομαι πως δεν συμβαίνει τίποτα απολύτως. Απόψε θα σε δούμε. Δεν θα μπορέσω. Όπως θέλεις. Γεια σου. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια σου, Έλληνα. Πάμε, baby. Πάμε, ο ψυχή της ψυχής μου.
Αν διαβάσετε στις εφημερίδες ότι απήχ, να ξέρετε ότι ο δράστης είμαι εγώ. Ανδρέα, ετοίμασε την πρίκα. Δεν το βλέπει. Συμβαίνει τίποτα, Ερμιόνη? Γιατί είσαι τόσο ανήσυχη? Τίποτα, μαμά. Είμαι εκνευρισμένη που θα φύγουμε ξαφνικά αύριο. Γιατί, δεν σ' αρέσει η εξοχή? Εσύ άλλοτε τρελαινόσουνα πότε θα πάμε. Δεν λέω. Μα τώρα δεν ξέρω. Είναι νωρίς ακόμα. Μου φαίνεται σαν βιαστικό. Έννοια σου. Αύριο θα αλλάξουν όλα. Θα δεις τι ωραία θα περάσουμε. Φώναξες, Ερμιόνη, τι θέλεις? Άκουσε, Μέρι, αύριο δεν θα πάμε στα μαγαζιά όπως είχαμε πει, γιατί θα φύγουμε πρωί-πρωί για το Μπουγιούκτερε. Θα μείνετε πολύ, όλο το καλοκαίρι. Πόσο σε ζηλεύω. Κι όμως, εγώ λυπάμαι πολύ που αφήνω το πέραν. Σαν να με κρατάει δεμένη κάτι εδώ. Να είχα τη χάρη σου, καημένη. Άκουσε. Αν μπορείς, έλα την Κυριακή να με δεις. Αν μπορέσω, λοιπόν, θα σε περιμένω εξάπαντος την Κυριακή. Καλά, καλά. Ναι. Τώρα, μαμάκα μου, μπορούμε να φύγουμε αύριο. Πώς άλλαξες έτσι ξαφνικά? Τι να κάνω, το πήρα απόφαση. Και να σου πω την αλήθεια, τώρα μ' αρέσει η εξοχή. Περίεργο. Στον κόσμο ξακουσμένα, φωτεινά και στολισμένα, σαν χανούμισα παλιά, στα γραφικά σας, τα σπιτάκια τα ξυλένια, τη ζωή παραμυθένια, δίχως ενιαργοκύλα. Μα για μια μέρα ταξιδέψω μακριά σας, τη χαρούμενη ομορφιά σας, σαν τέλος θα τραγουδώ. Κι όταν οι μπόρες θα ρημάζουν τη ζωή μου, ως αγκλάρος η ψυχή μου θα γυρίζει πάντα εδώ. Η ζωή παραμυθένια, δίχως ενιαργοκύλα. Μα κι αν μια μέρα ταξιδέψω μακριά σας, τη χαρούμενη ομορφιά σας, σαν τρελός θα τραγουδώ.
τη ζωή μου, ως αγλάρος η ψυχή μου θα γυρίζει πάντα εδώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είστε ξενοδόχος? Μάλιστα, κύριε. Έχετε κανένα δωμάτιο μοναχικό για απόψε? Μάλιστα. Το 15 έχει και ωραία θέα. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ, τι θέλετε? Θα μπορούσατε να με πληροφορήσετε πού είναι η έπαυλη του τραπεζί του Χριστόπουλου? Τίποτε το ευκολότερο. Είναι ακριβώς απέναντι από το δωματιό σας. Ένας κήπος μας χωρίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να ανέβω τώρα στο δωμάτιό μου? Ευχαρίστως, κύριε. Περάστε. Ξέρεις κάτι, Ερμιόνη μου? Μου φαίνεται πως ο νέος αυτός στο αμάξι μας παρακολουθούσε. Τι λες, μαμά, η ιδέα σου θα είναι. Δι' αυτό να στείλεις το ταχύτερον των ιών σου Γεώργιον να τον φιλοξενήσομεν εδώ. Είμαι βέβαιος ότι όταν θα γνωριστώσει ο ιός σου μετά της κόρης μου Ερμιόνης θα αγαπηθώσει και συντόμως θα νυφευθώσει. Και τότε, αγαπητέ μου φίλε, θα πραγματοποιηθεί το παλαιόν μας όνειρον να ενώσομεν τας δύο οικογένειές μας. Με τα αρρήκτου φιλίας, Πέτρος Χριστόπουλος.
σταλεί αμέσως αυτό το γράμμα. Μάλιστα. Διατάξτε, αφεντικό. Πες τον κύριο Εμίλιο να έρθει μια στιγμή. Μάλιστα, αφεντικό. Ώστε έτσι λοιπόν, πολλές κατακτήσεις. Παιδί μου, εμένα δεν μπορεί να μου αντισταθεί γυναίκα. Έχω το κοκαλάκι της νυχτερίδας. Δεν σε πιστεύω, μωρέ Βέμπη. Θα στα το δείξω με την πρώτη ευκαιρία. Ζήτησες, Αντρέα. Δεν μου λες, τι σοή εμπορική επιστολή είναι αυτή που έγραψε στον αντιπρόσωπό μας στον Πειραιά? Δεν σε καταλαβαίνω. Θα με καταλάβεις αμέσως. Φίλε κύριε Παπαδιαμαντόπουλε, εις απάντηση της από 10ης τρέχοντας επιστολής σας σχετικώς με την αποστολή 3 τόνων λακέρδας Κωνσταντινουπόλεως, σας πληροφορώ ότι η καρδιά μου είναι πλημμυρισμένη από μια απέραντη αγάπη για σας. Μα τι πράγματα είναι αυτά? Με συγχωρείς, Αντρέα. Φαίνεται πως εκείνη την ώρα σκεφτόμουν κάποιο ποίημα και μπερδευτήκα τα νοήματα. Εμπορικοποιητική σαλάτα να πούμε. Μα δεν ξέρεις πως μου φάνηκε. Είναι αλήθεια πως έχω κουραστεί αρκετά τον τελευταίο καιρό. Και επί τη ευκαιρία θα ήθελα να σου ζητήσω μια χάρη, Αντρέα. Σαν τι? Να μου δώσεις ένα μήνα άδεια. Θέλω να πάω να ξεκουραστώ λιγάκι στην εξοχή. Εγκρίνεις? Ξέρεις ότι είσαι η αδυναμία του σπιτιού μας και γι' αυτό δεν μπορώ να σ' αρνηθώ. Σε ευχαριστώ, Αντρέα. Μήπως σου χρειάζονται χρήματα? Όχι, μερσή, έχω. Με συγχωρείτε που επεμβαίνω, αλλά μου χρειάζεται εμένα, κύριε Ανδρέα. Και πότε δεν σου χρειάζονται σένα? Προσβάλλεις, κύριε Σταυρίδη. Άκουσε. Αν μπορέσεις να κατακτήσεις την πρώτη γυναίκα που θα συναντήσουμε μόνη, σου δίνω 50 λίρες. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Πάμε. Έλα μαζί, Εμίλιε, γιατί μου έχει πρίξει το σηκώτη με τις κατακτήσεις. Πάμε. Πάμε. Νόμιζα πως δεν θα έρθεις και ήμουν πολύ δυστυχισμένος. Πώς το φαντάστηκες αυτό? Άργησα λίγο γιατί δυσκολεύτηκα να ξεφύγω από τους δικούς μου. Πώς πέρασες την εβδομάδα? Σκεφτόμουν πάντα εσένα. Και εσύ? Έκοβα μαργαρίτες και τις ρωτούσαν μ' αγαπάς. Και τι λέγανε? Όλες ναι και όλες όχι. Όλος ο κόσμος να σου πει πως δεν σε αγαπώ, να μην πιστέψεις. Χωρίς αυτή την αγάπη μου δεν θα ήθελα να ζήσω. Κι εγώ, Εμίλιο, όταν βρίσκομαι μακριά σου είμαι σαν να μη ζω. Από σήμερα, Ερμιόνη, θα μπορούμε να βρισκόμαστε κάθε μέρα μας για ένα μήνα. Πόσο χαίρομαι. Οι μέρες μας κυλούσαν χαρούμενες και ευτυχισμένες. Μακριά από τα βέβυλα μάτια του κόσμου, σε ρομαντικά ραντεβού στις γραφικές ακτές του Βοσπόρου, ζούσαμε την αγνή αγάπη μας.
Κι έτσι, σαν ένα εξαίσιο όνειρο, πέρασε ο μήνας. Κιόλας ένας μήνας. Θυμάσαι, Εμίλια, τους δύο ερωτευμένους του Λαμαρτίνου στη λίμνη του? Ναι, Ερμιόνη. Θυμάμαι μάλιστα και ένα τετράστιχο. Πες το. Δίπλωσε χρόνε, δίπλωσε τα κούραστα φτερά σου. Ώρες γλυκές μη φεύγετε, σταθείτε μια στιγμή. Κι εσύ μη φεύγεις νύχτα μου με την αστροφελιά σου. Τώρα που ζευγαρώσαμε είναι όμορφη η ζωή. Γιατί κλαις, Ερμιόνη? Είμαστε τόσο πολύ ευτυχισμένοι, Εμίλια, που φοβάμαι πως η μεγάλη αυτή ευτυχία δεν θα βαστάξει πολύ. Έλα, μην είσαι παιδί. Τίποτα δεν θα μπορέσει να μας χαλάσει την ευτυχία μας. Έλα, γέρασε. Θέλω να βασιλεύει χαρά μες στα μάτια σου. Έτσι, μπράβο. Πες μου τώρα ένα τραγούδι. Μ' αρέσει τόσο η φωνούλα σου. Ναι, Εμίλια, θα σου το πω αφού σ' αρέσει. Κάθε νύχτα, κάθε μέρα, τίποτα άλλο δεν ποθώ. Αυτή τα πετράδια κι όλο της γης το θησαυρό, μες στα φιλιά σου και στα χάδια, σε μια στιγμή μπορώ να βρω. Μακριά από σένα, μακριά από σένα, είναι η ζωή μου ένα επεισόδιο παίζω. Δίχως εσένα, δίχως εσένα, χίλιες φορές θα προτιμούσα να μη ζω. Υγείας. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Και γρήγορα και στους γάμους σας. Μήπως όμως έχει αντίρρηση η Ερμιόνη? Τι λες, παιδί μου, η Ερμιόνη θα κάνει ό,τι της πει ο πατέρας της. Ανάτη. Ερμιόνη, Ερμιόνη, έλα εδώ μια στιγμή σε παρακαλώ. Έλα, κόρη μου, να σου συστήσω τον κύριο Γιώργο Μουρούζη, η κόρη μου. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ, Δεσποινής. Ο κύριος Μουρούζης Ερμιόνη ήρθε επίτηδες από τη Σμύρνη για να σε γνωρίσει. Εμένα? Δεν καταλαβαίνω. Του πω ότι ο πατέρας του Γιώργου και εγώ έχουμε δώσει λόγο να σας παντρέψουμε. Μα πατέρα. Και φαντάζομαι να μην έχεις καμιά αντίρρηση. Με συγχωρείτε, αλλά είναι τόσο ξαφνικά όλα αυτά που θα μου επιτρέψετε να... κύριε. Αντίο, Δεσποινής. Χάρηκα πάρα πολύ. Ξέρετε, είναι λίγο ντροπαλή και γι' αυτό. Μήπως δεν της άρεσα? Τι λες, παιδί μου, της άρεσες και της παράρεσες μάλιστα. Το εύχομαι. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε? Σας άρεσε? Πολύ παραπάνω από ό,τι φανταζόμουν και θα ήμουν ευτυχής να γίνει η γυναίκα μου. Δώσ' το χέρι σου, παιδί μου, και να είσαι βέβαιος ότι θα γίνει οπωσδήποτε. Γράφεις? Ναι, το ημερολόγιό μου, όπως κάθε βράδυ. Σ' αρέσει, Μανούλα? Ναι, παιδί μου. Είναι πολύ όμορφη. Μα την αγαπάς λοιπόν τόσο πολύ? Ναι, αφάνταστα πολύ. Και είσαι ευτυχισμένος? Είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου. Και εκείνη σ' αγαπάει? Ναι, μητέρα, όλοι τα πως μ' αγαπάει. Πρόσεξε, Γιώκα μου, γιατί οι γυναίκες είναι πολύ περίεργα πλάσματα. Όχι, μητέρα. Η Ερμή είναι μια υπέροχη κοπέλα.
ποτέ δεν θα μπορούσε να με κοροϊδέψει. Μακάρι. Ευτυχισμένη. Αμφιβάλλω αν θα μπορούσατε ποτέ. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί ξέρω καλά τον εαυτό μου. Σας παρακαλώ να πηγαίνουμε. Μα έτσι ξαφνικά? Δεν αισθάνομαι καλά. Είναι ανάγκη να φύγουμε. Πώς θέλετε. Μα γιατί άργησες? Κόντεψα να τρελαθώ από την αγωνία. Μα τι συμβαίνει? Γιατί δεν απαντάς? Εμίλη, η αγάπη μας κινδυνεύει. Κινδυνεύει? Από ποιον? Πες μου. Από 5 μέρες τώρα φιλοξενούμε το γιο ενός πλούσιου φίλου του πατέρα μου από τη Σμύρνη. Λοιπόν, Μόλις με είδε του άρεσα και με ζήτησε για γυναίκα του από τον πατέρα μου. και ο πατέρας σου τι του απάντησε? Ο πατέρας μου, αποβλέποντας τα πλούτη του, του υποσχέθηκε χωρίς να με ρωτήσει. Και εσύ? Έκανα το παν για να το αποτρέψω. Έκλαψα, φώναξα μ' όλη μου την ψυχή. Είναι τρομερό αυτό που κάνετε. Δεν μπορείτε να παραβιάζετε και τη θέλησή μου και την ελευθερία μου. Είναι αδύνατο να βρούμε. Είναι αδιάφορο. Δεν θέλω να παντρευτώ ποτέ. Κάθε σου άρνηση είναι μάταιη. Έδωσα το λόγο μου και θα τον τηρήσω. Μα γιατί επιμένετε? Το χρηματιστήριο και ελπίζω πολλά από αυτό το γάμο. Ώστε με πουλάτε? Δεν σε πουλάμε διόλου. Σε κάνουμε ευτυχισμένη. Γι' αυτό πρέπει να σεβαστείς την απόφαση του πατέρα σου. Να σεβαστώ την απόφασή του θυσιάζοντας τον εαυτό μου? Όχι, αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Γονάτισα μπροστά στα πόδια τους, τους εκέτεψα μα τίποτα. Όλα πήγαν χαμένα. Το μόνο που κατόρθωσα είναι να μου δώσουν 15 μέρες καιρό πριν να ραβωνιαστούμε. Τι πρέπει να κάνω? Δεν απαντάς. Μ' αφήνεις λοιπόν κι εσύ μόνη στην κρίσιμη αυτή στιγμή. Άκουσα, Ερμιόνη. Το ξέρεις καλά πως εγώ είμαι φτωχός και δεν θα μπορέσω να σου χαρίσω μια πλούσια ζωή. Λοιπόν? Παντρέψου τον νέον αυτόν και ζήσεις στην κοινωνική θέση που σου πρέπει. Πόσο λίγο με ξέρεις, Εμίλιο. Πες μου μονάχα αυτό. Μ' αγαπάς όσο σ' αγαπώ εγώ. Ναι, Ερμιόνη. Τότε υπόσχεσαι να μου κάνεις μια χάρη. Αν είναι στο χέρι μου, θυσιάζω και τη ζωή μου. Εμίλιο, να φύγουμε. Να φύγουμε? Και πού να πάμε?
Όπου να είναι, μακριά από εδώ. Και πώς θα ζήσουμε? Δουλέψουμε κι οι δυο. Δεν με νοιάζει κι αν πεινάσουμε. Φτάνει να είμαστε μαζί. Φοβάμαι, Ερμιόνη. Φοβάμαι πως θα σε κάνω δυστυχισμένη. Όχι, Εμίλια. Τα πλούτη δεν φέρνουν την ευτυχία, μόνο η αγάπη. Μα, έλα μην διστάζεις πια. Σε εξορκίζω στην αγάπη μας. Καλά λοιπόν. Θα γίνει αυτό που θες. Σε 3 μέρες θα έρθω να σε πάρω να φύγουμε. Να ξέρεις πόσο με κάνεις. Θα δεις τι όμορφη που θα είναι η ζωή μας όταν θα γίνω η γυναικούλα σου. Θα ζούμε σε ένα μικρό χαριτωμένο σπιτάκι, μακριά από την κακία του κόσμου. Μόνοι, εσύ κι εγώ. Εμίλια, χτήκαμε, ο πατέρας μας ανακάλυψε και έρχεται εδώ. Και τώρα? Σε παρακαλώ, φύγε, φύγε αμέσως. Στάσου να σε φιλήσω. Φοβάμαι πως θα είναι το τελευταίο μας φιλί. Όχι, Ερμιόνη. Σε 3 μέρες θα ξαναγυρίσω και θα μαζί. Γιατί είσαι μόνη, Ερμιόνη? Τι έγινε ο φίλος σου? Εσύ, πατέρα, πώς φοβήθηκα. Ξέρετε, είχα φοβερή αϊπνή απόψε και βγήκα λίγο στον κήπο να αναπνεύσω. Κάνες λαμπρά, Ερμιόνη. Αλλά γιατί να διώξεις τον ερωμένο σου? Θα μπορούσε θαυμάσια να διασκεδάσει την πλήξη σου. Μα δεν σας νιώθω, πατέρα, τι θέλετε? Κι όμως, εκείνον τον ένιωθες πολύ καλά. Θα με νιώσεις και εμένα αύριο. Έλα τώρα, πήγαινε στο δωμάτιό σου. Φέρτε μας το ντουζικό μες στα καραφάρια, μέσα αυτό να πνίξουμε όλα τα φαρμάκια. Φέρτε να σουρώσουμε κι όλοι να χορώσουμε και να μερακλώσουμε μέχρι την αυγή. Και από πατήριδες κι από κακομοίριδες να είμαστε βεζίριδες πρώτοι μες στη γη. Να πω στο χαρέμι μου 1000 χανουμάκια, να με ξετρελαίνουνε με τα τσαριμάκια, με τα ροσκυλάκια τους και με τα ματάκια τους και με τα κορμάκια τους όλα τα χαρώ. Να με φυλατεύουνε, χάρια να γυρεύουνε και να μου χορεύουνε της φυλάς χορό. Σας άρεσα? Μπράβο, ήσουν σπουδαίος. Με έκανες και γέλασα με την καρδιά μου. Αλήθεια, Εμίλιε, γέλασες πολύ σήμερα. Δεν φοβάσαι μη σου φέρει γρουσουζιά? Όχι, Έλενα. Από τώρα και πέρα θα πάνε όλα καλά. Μπορώ να μάθω γιατί? Θα το μάθεις πολύ σύντομα. Έφτασα. Πρέπει να κατέβω. Μα γιατί δεν έρχεσαι μαζί μας? Γιατί? Όχι, Έλενα. Δεν μπορώ. Με περιμένουν εδώ. Παιδιά, γεια σας. Καλογλέντι. Γεια σου, Εμίλιε. Κρίμα που δεν έρχεσαι μαζί μας. Δεν πειράζει. Άλλοτε. Γεια σου, ωραία μου Χανούμ. Στο καλό, πασά μου. Ο Αλλάχ να σου κόβει χρόνια και να μου τα δίνει εμένα. Γεια σας, παιδιά. Γεια χαρά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια χαρά, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Γεια χαρά. Στο καλό. Γεια σου, ωραία μου Χανούμ. Πασά μου. Στο καλό. Γεια σας. Εμίλια μου, γεια σου. Καλημέρα σας, κύριε Σοφία. Καλημέρα σας, κύριε Εμίλιε. Τα μάθατε? Τι να μάθω? Οι Χριστόπουλοι φύγανε. Φύγανε.
Πότε? Προχθές. Και γιατί? Δεν ξέρω, φύγα ξαφνικά. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Δεν μου λες, σε παρακαλώ, τι γίνανε τα αφεντικά του σπιτιού? Δεν τα άμαθες. Πού ζεις? Προχτές που λες, αρεβολιάσανε την κόρη τους. Με ένα πλουσιόπεδο και πάνε στη Σμύρνη για τους γάμους. Τι έπαθες, παιδί μου? Είσαι άρρωστος? Θέλεις να σε βοηθήσω? Όχι, Μπάρμπα. Τώρα πια κανείς δεν μπορεί να με βοηθήσει. Κύριε Μίλη, σας ζητάει ο κύριος Σταυρίδης. Κώστα, έρχομαι αμέσως. Εδώ, σε ένα από τα μέτρητα σπίτια της, βρισκόταν η αγάπη μου. Μια κρυφή ελπίδα έκανε την καρδιά μου να σκυρτάει. Άραγε θα τη συναντούσα, ποιος ξέρει. Είναι απολύτως εντάξει λογαριασμοί σας, κύριε Ηρακλήτου. Αλήθεια. Το επώνυμό σας είναι γνωστό. Από πού κατάγεστε? Ο πατέρας μου είχε εργοστάσιο μεταξωτών στη Μασσαλία. Μα πέθανε κι όλη η περιουσία μας χάθηκε. Και τώρα ζούμε στην πόλη με τη μητέρα μου. Μα τότε είστε γιος του στενότερου φίλου του πατέρα μου. Α, θα ευχαριστηθεί πολύ να σας δει. Αν θέλετε πάμε στο σπίτι να τον γνωρίσετε. Ευχαρίστως. Πατέρα, σου φέρνω το γιο του φίλου σου, του Ηρακλήτου, που πάντα μου μιλούσες γι' αυτόν. Παιδί μου, καλώς όρισες στο σπιτικό μας. Εμένα με συγχωρείτε μια στιγμή. Καλά, γέ μου, κάθισε. Το φιλιμά σας μου θύμισε τα φιλιά του πατέρα μου. Τα μάθα όλα. Εκείνο που δεν ήξερα ήτανε τι είχατε απογίνει εσύ με τη μητέρα σου. Τι σημασία θα έχει αυτό? Μεγάλη. Γιατί πρέπει να μάθεις, παιδί μου, ότι ο πατέρας σου μέσωσε κάποτε από βέβαιη καταστροφή. Ήταν τόσο καλός. Και πρέπει να ανταποδώσεις σε αυτό που έκανε σε μένα. Δεν υπάρχει λόγος, κύριε Μουρούζη. Υπάρχει. Η καλοσύνη πρέπει να πληρώνεται. Θα έρθείτε να μείνετε μαζί μας.
να σας συστήσω τη μνηστή μου. Η Δεσποινής Ερμιώνη Χριστοπούλου από την πόλη. Ο κύριος Εμίλιος Ηρακλήτου, επίσης από την πόλη. Χαίρομαι πολύ, Δεσποινής. Χαίρομαι πολύ, κύριε. Μήπως γνωρίζεστε? Δεν είχα την τιμή. Ξέρετε, την άλλη Κυριακή θα γίνουν οι γάμοι μας. Γίνεστε κουμπάρος μας. Θέλετε? Μα τι πάθατε? Τι έχεις, παιδί μου? Δεν αισθάνομαι καλά. Πρέπει να πηγαίνω. Μα γιατί να φύγεις? Κάθεσαι, θα σε περιποιηθούμε σαν δικό μας άνθρωπο. Όχι. Πρέπει να φύγω. Χαίρετε, κύριε Μουρούζη. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Χαίρετε, κύριε Γιώργο. Χαίρετε, Δεσποινής. Σας εύχομαι να ευτυχήσετε. Ευχαριστώ. Μείνετε τουλάχιστον λίγες μέρες. Θα είμαι ευτυχής να σε φιλοξενήσω. Σας ευχαριστώ, αλλά μου είναι αδύνατο. Πρέπει να φύγω απόψε για την πόλη. Χαίρετε. Καλό παιδί, αλλά πολύ παράξενο. Αλήθεια, πατέρα. Πολύ περίεργος τύπος. Τι λες εσύ, Ερμιώνη? Ναι. Πολύ περίεργος. Χαίρετε, Δεσποινής. Σας εύχομαι να ευτυχήσετε. Σας εύχομαι να ευτυχήσετε. Εσείς εδώ? Ναι, αγαπητή μου, μήπως ενοχλώ? Δεν με ενοχλείτε. Δεν είπαμε να μιλάς στον ελληνικό? Ναι, μα το ξεχνάω. Θέλατε τίποτα να μου πείτε? Πάλι στον πληθυντικό. Τέλος πάντων. Πες με, Ερμιώνη, τι έχεις? Μήπως δεν μ' αγαπάς? Είστε τόσο καλός. Τότε γιατί μου φέρνεσαι τόσο ψυχρά? Κι εγώ δεν ξέρω. Θα σου ζητούσα μια χάρη, Γιώργο, αν ήξερα πώς θα μου την κάνεις. Πες μου ό,τι θέλεις. Ξέρεις πως για χατήρι σου θυσιάζω τα πάντα. Θα επιθυμούσα οι γάμοι μας να μην γίνουν εδώ, αλλά στον τόπο που γεννήθηκα. Αυτό μονάχα? Θα γίνει αφού το θες. Αύριο φεύγουμε για τη Σταμπούλ. Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Πάμε τώρα μέσα, γιατί θα κρυώσεις. Εμπρός. Ω, καλώς τον Εμίλιο. Τι έγινες? Σε χάσαμε. Γεια σου, Έλενα. Ήμουνα στη Σμύρνη για δουλειές. Έφτασα πριν από μια ώρα, πέρασα λίγο από τη μητέρα και ήρθα κατευθείαν εδώ, γιατί το γραφείο είναι κλειστό σήμερα. Δεν είναι εδώ ο Ανδρέας? Όχι, πήγε στα θεραπιά. Τότε ας πηγαίνω. Κάτσε να μου κάνεις λίγο συντροφιά, γιατί είμαι μόνη. Όπως θες. Ορίστε. Εσύ.
Ξέρεις, Εμίλιε, έχεις αλλάξει πολύ τον τελευταίο καιρό. Έχεις γίνει πολύ μελαγχολικός. Ίσως. Θα ήθελα να ξέρα το λόγο. Να σου πω, Έλενα, έχασα την εμπιστοσύνη μου στις γυναίκες. Δεν πιστεύω πια στην αγάπη τους. Δεν έχεις δίκιο. Όχι, Έλενα. Καμιά γυναίκα δεν αγαπάει. Κι όμως υπάρχει μια που σε αγαπάει πολύ. Θα ήθελα να ξέρα το όνομά της. Εγώ, Εμίλιε. Εσύ θα αστιεύεσαι, βέβαια. Όχι, Εμίλιε, δεν αστιεύουμε καθόλου. Η εξομολογησή σου με τιμάει και με κολακεύει πολύ. Αλλά δεν μπορώ να ανταποκριθώ στα αισθήματά σου, Έλενα. Γιατί? Γιατί διαφέρουν οι θέσεις μας. Τι με ενδιαφέρουν οι θέσεις μας αφού σε αγαπώ? Θεωρώ τον εαυτό μου ανάξιο για σένα. Υπάρχουν τόσα πλούσια παιδιά που μπορείς να κάνεις την εκλογή σου. Στο ξαναλέω, Εμίλιε, πως δεν με ενδιαφέρει παρά μονάχα εσύ. Μην επιμένεις, Έλενα. Μου είναι αδύνατον. Μα για ποιο λόγο? Στον είπα πριν. Ο λόγος αυτός δεν είναι σοβαρός. Για μένα πολύ. Ώστε έτσι λοιπόν, περιφρονείς τον ερωτά μου. Δεν λέω αυτό. Απλούστατα. Δεν μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτόν. Είσαι σκληρός, Εμίλιε. Μαρία. Α, κύριε Εμίλιε, πώς εγκαιρεύω. Μαρία, εσύ. Πολύ καλά, κύριε Εμίλιε. Προχθές ήρθαμε από τη Σμύρνη και τώρα έχουμε ετοιμασίες για τους γάμους. Κάτσε λίγο, Μαρία. Δεν μου λες, Μαρία, τι κάνει η Ερμιόνη? Άστα, κύριε Εμίλιε, είναι πολύ δυστυχισμένη. 3 φορές έχει αναβάλει τους γάμους. Χτες ακόμα άκουγα που της έλεγε η μητέρα της. Αυτά που κάνεις, κόρη μου, είναι εξωφρενικά. Σαν τι κάνω? Να, όλο μελαγχολική είσαι, όλο άρρωστη όσο πλησιάζει η μέρα του γάμου σου. Δεν το θέλω. Έπειτα, η διαγωγή σου στο μνηστήρα σου είναι αχαρακτήριστη και άπρεπη. Σε αυτό δεν φταίω εγώ. Φταίτε εσείς που με αναγκάζετε να τον πάρω δια της βίας. Μα κόρη μου, για τέτοιο βαθύ πλούτον άντρα παραπονιέσαι? Δεν με ενδιαφέρουν τα πλούτη. Βέβαια, έπρεπε να σου δώσουν τον τυχόντα που εσύ αγάπησες. Αν μ' αγαπούσατε, αυτό έπρεπε να κάνετε. Κόρη μου, παραλογίζεσαι. Μητέρα, δεν θέλω. Δεν πρέπει να γίνει αυτός ο γάμος, αν μ' αγαπάτε. Τι είπες, Ερμιόνη? Είσαι στα λογικά σου ή τρελάθηκες? Ούτε να το σκεφτείς αυτό, τις παραμονές του γάμου σου. Εμείς δεν θα γίνουμε ρεζίλοι στον κόσμο. Ξέρεις πολύ καλά τις αρχές του πατέρα σου. Κάποια μέρα θα το μετανιώσετε αυτό που κάνετε. Αυτά που λέτε, κύριε Εμίλιε. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Θα μου κάνεις μια χάρη, Μαρία? Ό,τι θέλετε, κύριε Εμίλιε. Να δώσεις ένα γράμμα στην Ερμιόνη. Ευχαρίστως, θα χαρεί τόσο πολύ, κυρία μου. Ερμιόνη, θα σε περιμένω απόψε τα μεσάνυχτα πίσω από το μικρό κυπάκο του σπιτιού σας. Αν υπάρχει ακόμα κάτι μες στην καρδιά σου για μένα, μην αρνηθείς τη μεγάλη αυτή χάρη που σου ζητάω. Εμίλιος. Πάρ' το, Μαρία. Και πρόσεξε να μη σε δει κανείς. Έννοια σου, κύριε Εμίλιε, είμαι μάνα σε αυτά. Εντάξει. Χαίρετε. Γεια σου.
αγαπάς ακόμα? Ναι, ποτέ δεν έπαψα να σ' αγαπώ. Και εσύ? Κι εγώ, Εμίλη, η μόνη μου σκέψη σου να εσύ. Λιάσανε. Ναι, αλλά θα γινότανε κι ο γάμος σου. Ποτέ. Δέχτηκα τον Αραβώνα για να κερδίσω χρόνο, μήπως αλλάξουνε τα πράγματα. Και τι θα έκανες όταν θα έφτανε ο γάμος σου? Θα αυτοκτονούσα. Όχι, δεν θα πεθάνεις. Γιατί κι εγώ χωρίς εσένα μου είναι αδύνατο να ζήσω. Σώσε με, Εμίλη. Αύριο βράδυ, την ίδια ώρα, να σε έτοιμη. Στη γωνιά θα σε περιμένω με ένα αυτοκίνητο να φύγουμε μακριά. Ναι, Εμίλη, θα έρθω εξάπαντος. Περάστε. Καθίστε λίγο, κύριε Μπέμπη, θα την ειδοποιήσω αμέσως στη Δεσποίνη Έλενα. Ξέρεις, Δία, είσαι κόμματος πρώτης. Μα κύριε Μπέμπη, τι πράγματα είναι αυτά που κάνετε, δεν τρέπεστε? Έλα καημένη, στα αστεία το έκανα. Τα αστεία τα κάνετε σε αυτές που ξέρετε. Ατα. Ωραία, ούτε οι δούλες δεν με θέλουνε. Καλημέρα, Μπέμπη. Γεια σου, Έλενα. Πού να στα λέω? Έχουμε τίποτα? Ωραία, πού να στα λέω? Σοβαρό? Πού να στα λέω, σου λέω. Πες μου λοιπόν και με έσκασες. Όπως λοιπόν μου είχες αναθέσει, παρακολούθησα χθες τον Εμίλιο ως αργά τη νύχτα. Σκιά του γίνα. Ώσπου τα μεσάνυχτα, μωρέ, πού να στα λέω. Πες τα λοιπόν. Τον είδα να φιλιέται σε έναν κήπο. Με ποια νομίζεις? Μωρέ, πού να στα λέω. Με ποιαν, πες μου. Με την ωραία του πέραν. Με την Ερμιόνη? Ναι. Άκουσα μάλιστα να λένε πως απόψε θα φύγουνε μαζί. Α, μα αυτή λοιπόν, Τώρα Μπέμπη, ευχαριστώ για την πληροφορία. Είσαι ο καλύτερος φίλος μου. Θα ήμουνα ακόμα πιο καλύτερος αν μου έδαινες τίποτα ψηλά, Έλενα. Όχι, γιατί δεν θέλω να χαλάσω τα κεφάλια μου στην τράπεζα. Έννοια σου, Μπέμπη, θα τα κανονίσουμε. Ευχαριστώ. Μεσί. Καλημέρα, Έλενα. Καλημέρα, Εμίλη. Μόνος? Ναι. Η μητέρα έχει βγει έξω. Μήπως τη θέλεις? Όχι, εσένα ήθελα. Εμένα? Ναι. Ήρθα να δώσω ένα τέλος στην προχτεσινή μας ομιλία που κόπηκε απότομα. Μα νομίζω πως τελείωσε. Για σένα ίσως, για μένα όμως όχι. Έχεις να προσθέσεις τίποτα? Έχω να επιμείνω σε ό,τι είπα. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, γιατί μας χωρίζει μεγάλη απόσταση. Αυτό μη σε ενοχλεί διόλου. Θα μιλήσω απόψε στον αδερφό μου. Μα δεν είναι μόνο αυτό το εμπόδιο. Ποιο άλλο? Έλενα, η καρδιά μου είναι από καιρό δοσμένη σ' άλλη. Στην Ερμιόνη? Ναι. Το ξέρω. Και έχει τάχα περισσότερα προσόντα και δικαιώματα στην αγάπη σου από μένα? Αδιάφορο. Την αγάπησα και την αγαπώ. Μπορείς να τη λησμονήσεις. Αν αρνηθώ εκείνη, μπορεί να αρνηθώ και σένα μια μέρα. Μου είναι αδιάφορο τι θα κάνεις μια μέρα. Φτάνει να γίνεις δικός μου, Εμίλη, ύστερα κάνω τι θελήσεις. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Ώστε με διώχνεις? Δεν σε διώχνω, αλλά έτσι πρέπει να γίνει. Να μην ελπίζω λοιπόν ότι θα αλλάξεις γνώμη ποτέ? Ποτέ. Καλά λοιπόν, θα σε εκδικηθώ, Εμίλη. Και εσένα και εκείνη. Κοντά σε σένα, είναι η ζωή μου ένα όνειρο γλυκό. Μόνο με σένα,
Ερμιόνη, μέσα είσαι? Καλημέρα, Ερμιόνη. Καλημέρα, Γιώργο. Σε βλέπω αλλιώτικη σήμερα. Ναι, Γιώργο, είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα. Και ο λόγος? Δεν θα στον πω. Θα τον μάθεις όμως πολύ σύντομα. Ο πατέρας σου πού είναι? Μα νομίζω τον θέλεις? Ναι. Κάτι τον θέλω. Σοβαρό? Ίσως. Πολύ ενηγματικός είσαι σήμερα. Ίσως. Γεια σου, Ερμιόνη. Καλημέρα σας. Ω, καλώς το γαμπρό μου. Τι κάνεις? Καλά? Κάθισε. Έχεις τίποτα να μου πεις? Ξέρετε, ο γάμος μου με την Ερμιόνη ματαιώνεται. Ματαιώνεται? Τι λέτε? Για ποιο λόγο? Αγαπάει άλλον. Αγαπάει άλλον? Ποιος σας το είπε? Αυτό είναι ψέμα. Σας γελάσανε. Το ξέρω πολύ καλά. Και ποιος είναι? Είναι ο διευθυντής του οίκου Σταυρίδη. Είστε βέβαιος? Βεβαιότατος. Και έχετε χρέος να τη δώσετε σε αυτόν. Τι? Να δώσω την κόρη μου σε έναν υπάλληλο? Γιατί όχι? Είναι τίμιος νέος και από καλή οικογένεια. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Και με ποιο δικαίωμα? Με το δικαίωμα του πατέρα. Το πατρικό δικαίωμα δεν φτάνει πέρα από τα σύνορα της καρδιάς. Φτάνει δεν φτάνει, εγώ δεν ξέρω. Εγώ όμως δεν θα δεχτώ ποτέ να δώσω την κόρη μου σε ένα φτωχό υπάλληλο. Εύχομαι να μην το μετανιώσετε αυτό. Χαίρετε, κύριε Χριστόπουλε. Χαίρετε, κύριε. Η αλληλογραφία. Καλά πήγαινε. Αξιότιμε κύριε, ένας άτιμος, ένας πρόστιχος νέος κατόρθωσε να ξεμυαλίσει την κόρη σας και να την ερωμένη του. Συναντώνται κάθε νύχτα πίσω από τον κήπο του σπιτιού σας. Απόψε μάλιστα πρόκειται να το σκάσουνε μαζί. Επειδή ενδιαφέρομαι για την οικογενειακή σας τιμή και υπόλοιψη, σας το κάνω γνωστό για να λάβετε τα μέτρα σας. Κάποιος οικογενειακός φίλος.
Ελεηνό πλάσμα, τι ντροπές είναι αυτές που μας έκανες τις παραμονές του γάμου σου? Τι έκανα, πατέρα? Τι έκανες? Διάβασε να μάθεις. Ψέματα. Ποτέ δεν έγινε ερωμένη του. Είναι αγνή. Αγνή, Γι' αυτό σε παράτησε και ο ραβωνιαστικός σου. Πρόστιχη, μας έκανες ρεζίλη. Πατέρα! Χάσου! Και να μην σε ξαναειδούν τα μάτια μου. Και όσο για τον ερωμένο σου, δεν πρόκειται να τον πάρεις ποτέ. Τ' ακούς? Ποτέ. Προτιμώ καλύτερα να πεθάνεις. Λοιπόν, τι έγινε, το έριξες στο γράμμα? Τώρα πάνε 3 ώρες που το έριξα μόνος μου στο γραμματοκιβώτιο της τραπέζης. Αλήθεια, τι έγραφε μέσα? Σπουδαίο, μια φάρσα μου απλώς. Ώστε θα γελάσουμε λοιπόν. Ναι, θα γελάσουμε πολύ. Εδώ θα περιμένουμε. Εντάξει.
έπαψα ποτέ να σ' αγαπώ. Στη γωνιά θα σε περιμένω με ένα αυτοκίνητο, να φύγουμε μακριά, να φύγουμε μακριά. Πρόστιχη! Μας έκανες ρεζίλη στον κόσμο. Κι όσο για τον ερωμένο σου, δεν πρόκειται να τον πάρεις ποτέ. Τα ακούς? Ποτέ. Προτιμώ καλύτερα να πεθάνεις. Να πεθάνεις. Να πεθάνεις. Να πεθάνεις. Αγαπημένε μου Εμίλιε, όταν θα διαβάζεις το γράμμα μου αυτό, θα είμαι νεκρή. Συγχώρεσέ με για το μεγάλο πόνο που θα σου δώσω. Μα δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Ήρθαν όλα τόσο ενάντια, που η μόνη λύση είναι ο θάνατος. Το μόνο που λυπάμαι είναι που θα σε χάσω, αγαπημένε μου. Δεν θα ακούω πια τα όμορφα λόγια σου κι ούτε θα νιώθω τα φιλιά σου και τα χάδια σου. Εσύ πρέπει να ζήσεις για τη μανούλα σου. Δεν πρέπει να την κάνεις να πονέσει κι άλλο. Θέλω μονάχα να έρχεσαι στον τάφο μου πότε πότε, να μου φέρνεις λουλούδια που τόσο τα αγαπώ. Αντίο, αγαπημένε μου. Αντίο για πάντα. Ερμιόνη.
Τι λες, Η Μαρία? Ερμιόνη φαρμακώθηκε. Τι είπες? Φαρμακώθηκε, δεν υπάρχει πια, σας άφησε και αυτό το γράμμα. Πού πας, παιδί μου? Αφήσε με, μάνα. Πρέπει να πάω να τη δω. Εμίλιε, παιδί μου. Ποιος από σας είπε πως η Ερμιόνη είναι νεκρή? Μα δεν βλέπετε. Η Ερμιόνη κοιμάται. Κοιμάται τόσο ήσυχα. Και είναι τόσο όμορφη όσο ποτέ. Ξύπνα, αγαπούλα μου. Σήκω. Ήρθα να σε πάρω να φύγουμε. Θα γίνεις γυναικούλα μου. Θα πάμε στο μικρό χαριτωμένο σπιτάκι που τόσο το έχεις ονειρευτεί. Μακριά από την κακία του κόσμου. Μόνοι, εσύ κι εγώ. Τώρα πια μη φοβάσαι, αγαπούλα μου. Κανείς δεν θα μπορέσει να μας χαλάσει την ευτυχία μας. Θυμάσαι το τραγουδάκι που μου έλεγες όταν σε κρατούσα στην αγκαλιά μου? Θέλεις να σου το πω εγώ? Κοντά σε σένα, κοντά σε σένα, είναι η ζωή μου ένα όνειρο γλυκό. Δίχως εσένα, δίχως εσένα, χίλιες φορές θα προτιμούσα να μη ζω. Σ' άρεσε? Πες μου. Με απαντάς. Α, τώρα κατάλαβα. Πήγες μόνη σου στο μικρό χαριτωμένο σπιτάκι και με περιμένεις. Περίμενε με, αγαπούλα μου. Θα έρθω αμέσως. Μητέρα. Ναι, παιδί. Μητέρα. Νάτι. Νάτι η Ερμιόνη. Στο μικρό χαριτωμένο σπιτάκι. Με φωνάζει, μητέρα. Με φωνάζει να πάω κοντά της. Ερμιόνη. Έρχομαι κοντά σου. Παιδί μου! Αγάπη μου!